Μα καλά, δεν έχουν γονείς, δεν μπορούν να τα ελέγξουν. Πόσες φορές δεν το έχουμε ακούσει ή δεν το έχουμε πει σε έναν χώρο εστίασης συνήθως, βλέποντας παιδιά να τρέχουν ανεξέλεγκτα ή να πειράζουν το ένα το άλλο, αγνώντας πλήρως τους πάντες γύρω τους. Τι γίνεται με τους γονείς αυτών των παιδιών, με εμάς και με τα ίδια τα παιδιά? Με λένε Βασιλική Ξυφτέρη, είμαι εκπαιδευτικός και όχι μόνο, και συχνά έρχονται να λάβουν απαντήσεις από εμένα παιδιά, έφηβες και έφηβοι γονείς. Όταν το παιδί είναι μέχρι 2,5 περίπου χρονών, αντιλαμβάνεται τα πάντα γύρω του μέσω των αισθήσεων. Δεν μπορεί να καταλάβει γιατί δεν χτυπάμε στη γωνία, τι θα συμβεί αν αγγίξουμε με βρεγμένα χέρια την πρίζα κτλ. Εμείς, για λόγους ανάπτυξης του λόγου, καλό θα ήταν να συνεχίσουμε να του μιλάμε φυσιολογικά και όχι μορουδίστικα, αλλά εξακολουθεί να είναι πολύ δύσκολο να συνεννοηθείς. Από τα 2,5 και μετά αρχίζει η κοινωνικοποίησή του ουσιαστικά. Θα ήθελα να υπενθυμίσω εδώ ότι ο στόχος του παιδιού όταν τελειώσει την νηπιακή ηλικία περίπου στα 5,5 και πάει στην παιδική είναι να μπορεί να αυτοεξυπηρετείται και να βρίσκεται σε αρμονία με το περιβάλλον του. Άρα, όταν έχουμε παιδιά μέχρι 2,5 χρονών, δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. Ελέγχουμε όμως το περιβάλλον που βρίσκονται. Αν, παραδείγματος χάρη, έχετε πάει σε μια καφετέρια για μεγάλους, είναι πολύ δύσκολο να σταθεί ήσυχα ένα μωρό ουσιαστικά, γιατί πολύ απλά θέλει να εξερευνήσει τα πάντα. Αυτή είναι η δουλειά του σε αυτή την ηλικία. Είσαστε έτοιμοι για κάτι τέτοιο? Αυτό πρέπει να σκεφτείτε. Ψάξτε για χώρους που το παιδί μπορεί να αισθανθεί ελεύθερο να εξερευνήσει και εσείς να το βλέπετε σε απόσταση ασφαλείας. Χώρους που μπορεί να έχουν σκεφτεί και τους μικροσκοπικούς τους πελάτες και να έχουν ειδικό κάθισμα και ίσως κάποια έξτρα δραστηριότητα. Αυτό όμως που πραγματικά θα βοηθήσει είναι αν ακολουθείτε συγκεκριμένους κανόνες στο σπίτι που απλά μεταφέρονται στο χώρο διασκέδασης. Αν το παιδί έχει μάθει να κάθεται στο ειδικό καρεκλάκι και να παρατηρεί ή να παίζει την ώρα που οι άλλοι μιλάνε ή τρώνε, θα μπορεί να το κάνει και έξω. Δύσκολο, αλλά όχι κατόρθωτο. Δοκιμάστε το λοιπόν πρώτα στο σπίτι. Όταν το παιδί βρίσκεται σε νηπιακή ηλικία, έχει καταλάβει δύο πράγματα, αν του το έχετε επιτρέψει. Πρώτον, μπορεί να σας κάνει ό,τι θέλει με την γκρινιά. Δεύτερον, μπορεί να σας κάνει ό,τι θέλει με το κλάμα. Σας έχω νέα αγαπημένοι γονείς. Είτε γκρινιάζει είτε κλαίει για να γίνει το δικό του, το παιδί επιβιώνει. Είναι ασφαλές. Μαθαίνει όμως εσάς πώς να σας χειρίζετε. Να σας πατάει τα κουμπιά για να γίνει το δικό του. Σας μαθαίνει να το αφήνετε στη μοίρα του και να λέτε «Δεν πειράζει μωρέ παιδί, να σου κάνουμε το χατήρι». Και τότε είναι που ακούτε όταν βγαίνετε έξω «Μα δεν μπορεί να το ελέγξει το παιδί της, το παιδί του». Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε κανέναν. Μπορούμε όμως στη συγκεκριμένη περίπτωση να του μάθουμε να ελέγχει σωστά τον εαυτό του για να σταθεί αρμονικά με το περιβάλλον. Πριν καιρό είχα δει ένα βιντεάκι που πραγματικά ως εκπαιδευτικό με συγκλώνησε. Είναι σε ένα κέντρο καταστημάτων με ένα κοριτσάκι. Επειδή ήθελε να πάει σε ένα συγκεκριμένο μαγαζί, άρχισε να κλαίει. Ο πατέρας, ήρεμος, την πήρε, την πήγε στο αμάξι και της είπε ήρεμα: «Αν δεν σταματήσεις, δεν θα πάμε μέσα». Το κορίτσι άρχισε να κλαίει. Συνέχισε. Ο μπαμπάς τη ρωτούσε: «Τελείωσες?» Και καθόταν ήρεμος. Το κοριτσάκι άρχισε να μαζεύει τα δάκρυά του και να λέει στον μπαμπά του με σπαστή φωνή: Είμαι έτοιμη». «Όχι, δεν κατάλαβα. Σε παρακαλώ, μίλα μου καθαρά, χωρίς δάκρυα». Το κορίτσι πια κατάλαβε ότι τα δάκρυά της δεν περνάνε και άρχισε να ηρεμεί πραγματικά. «Τώρα νομίζω ότι είσαι έτοιμη», είπε ο πατέρας της και βγήκαν ήρεμοι και χαρούμενοι και οι δύο να πάνε προς το εμπορικό κέντρο. Εδώ ουσιαστικά έγιναν τρία πράγματα. Πρώτον, αναγνώριση της αντικοινωνικής συμπεριφοράς ως μη επιβλεπτή. Δεύτερον, απομόνωση του περιστατικού για να μην ενοχλούνται οι υπόλοιποι. Και τρίτον, απόλυτη ηρεμία στην επικοινωνία και αναμονή μέχρι το παιδί να καταλάβει τη συμπεριφορά του και να επανέλθει στην κοινωνική κανονικότητα. Το να φωνάξουμε στα παιδιά δεν λειτουργεί. Δεν είναι καλό παράδειγμα να λύνεις τις διαφορές με αυτόν τον τρόπο. Το να τα βάζεις τιμωρία στη γωνία επίσης δεν διδάσκει κάτι.
το να είμαστε μαζί τους και να μείνουμε ήρεμοι ενώ περιμένουμε από εκείνα να ακολουθήσουν τους κανόνες για να ζήσουν αρμονικά με τους άλλους, τους διδάσκει τι να κάνουν όταν έχουν πραγματικά ένα πρόβλημα. Μένουν και το λύνουν ήρεμα, σκεπτόμενοι το γενικό σύνολο. Όταν έχετε λοιπόν παιδιά που τρέχουν και πειράζουν το γενικό σύνολο, μπορείτε να τους καλέσετε και να δείτε μαζί πώς εκείνη την ώρα θα συμπεριφερθούν καλύτερα. Αν πάλι είστε από τους συνδετημόνες και δεν αντέχετε τα παιδιά που τρέχουν όλη την ώρα, μπορείτε να μιλήσετε οι ίδιοι στα παιδιά. Τα παιδιά ακούν κατά 99% έναν ενήλικα που τους εξηγεί με όμορφο τρόπο ότι μπορεί να έχει πονοκέφαλο ή θέλει μια πιο ήσυχη ώρα στο εστιατόριο. Χωρίς να τα επιπλήττει, απλά τους εξηγεί γιατί περιμένει από αυτούς να συμπεριφερθούν όμορφα. Μου έχει συμβεί και επειδή πάντα επικοινωνώ με τα παιδιά με ειλικρίνεια και τα παιδιά θέλουν πάντα να βοηθήσουν έναν συνάνθρωπό τους, υπάρχει κατανόηση. Πηγαίνουν πιο μακριά. Το ίδιο κάνω παραδείγματος χάρη στη γειτονιά μου, αν έχω παιδιά που παίζουν ακριβώς κατά το σπίτι μου. Μου έχει τύχει να διαβάζω για εξετάσεις και τα παιδιά να παίζουν ποδόσφαιρο, τυπώντα στον τοίχο δίπλα και εγώ να τρελαίνομαι, να ενοχλούμε. Όμως δεν τους μιλάω με νεύρα. Τους εξήγησα, παιδιά, δίνω εξετάσεις, μήπως θα μπορούσατε να παίξετε κάπου αλλού και μου λένε τα παιδιά, παντού μας διώχνουν και σφίγγεται η καρδιά μου. Και φαντάστηκα πως θα ήταν να ήμουν εγώ στην ηλικία τους και να μην μπορούσα να παίξω πουθενά λόγω χώρου. Ευτυχώς είχα έτοιμη τότε την αναλλακτική, τους είπα να παίξουν ποδόσφαιρο εκεί που έπαιζα εγώ όταν ήμουν μικρή, λίγο πιο κάτω. Όπως και να έχει όμως, θέλω να σκεφτούμε όλοι ότι το να μεγαλώνεις ένα παιδί σε μια μεγαλούπολη και να μην έχει χώρο να παίξει και να τρέξει είναι δύσκολο. Είναι λοιπόν απόλυτα φυσιολογικό να θέλει να ξεσκάσει και αυτό. Όπως και εμείς θέλουμε να φύγουμε στη φύση και να ξεσκάσουμε πολλές φορές. Και μια καλή λύση είναι να υπάρχει μια δραστηριότητα μέσα στην ημέρα που τα παιδιά θα ξεντίνουν, θα τρέχουν ελεύθερα. Αν το κάνουμε αυτό, είμαι σίγουρη ότι θα μπορούσαν να καθίσουν ήρεμα μετά, να απολαύσουν ένα οικογενειακό δείπνο ή μια οικογενειακή έξοδο κάπου αλλού. Σε περίπτωση βέβαια που έχουμε να κάνουμε την παραλία, γιατί τώρα έχουμε και καλοκαίρι, υπάρχουν σημεία της παραλίας που είναι πιο φασαριόζικα, μπορεί οι άνθρωποι να παίζουν, μπορεί να υπάρχουν οικογένειες και άλλα πιο ήσυχα. Κάντε λοιπόν την κατάλληλη επιλογή εσείς οι ενήλικοι για να μπορέσουμε όλοι μαζί να περάσουμε καλά. Γιατί φαντάζομαι ότι όλοι σκεφτόμαστε ο ένας τον άλλον και προσπαθούμε να βρούμε λύση να ζήσουμε όλοι αρμονικά. Δεν είναι μόνο ένα μάθημα για τα παιδιά, είναι η συμπεριφορά ενός όριμου ενήλικα. Έτσι δεν είναι? Πατήστε like αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάνετε εγγραφή στο κανάλι και στείλτε ερωτήσεις στο askthecrazyteacher@yahoo.com. Και ποιος ξέρει, μπορεί την επόμενη φορά να είναι η δική σας η ερώτηση που θα πατηθεί.